Λουκανικά, λάχανο κάτω, παιδιά. Γκολ στην πίνα. Γκολ στην πίνα βάζω, παιδιά, ομορφέ. Λουκανικά, λάχανο κάτω, παιδιά. Καμιά σως δεν βάζεις? Αλλιώνει τη γεύση, ρε φίλε. Λουκανικά, λάχανο κάτω, παιδιά. Λουκανικά, λάχανο κάτω, παιδιά. Ομορφαίνει, δεν παχαίνει, παιδιά. Καλώς τα παιδιά. Αδερφέ, τι βάζεις μέσα? Τι βάζω, τον πατέρα μου και την μάνα μου βάζω, μεγάλε. Λουκάνι κούπα, λάχανο καρό, το μαρούλι, ντομάτα, κρεμμυδάκι βραστό, άμα υπάρχει πρόσωπο. Ομό άμα δεν υπάρχει, σε κόβω να μην υπάρχει. Ομορφάντρα μου, δεν πειράζει. Θα σου βάλω και σως για να γλιστράει. Κέτσα, μουστάρδα, μαγιονές και για τους κουρμέδες σως μπέρνες. Φτιάξε δύο απ' όλα. Όνειρο ζω, μη με ξυπνάτε. Κανείς δεν μένει στα λιγότερα όταν μπορεί να έχει περισσότερα. Έλα και εσύ στην Κοσμοτέ. Γιατί μόνο με τα συμβόλαια Κοσμοτέ Απεριόριστα έχεις και απεριόριστη επικοινωνία με τους περισσότερους συνδρομητές κινητής τηλεφωνίας στην Ελλάδα και δωρεάν χρόνο ομιλίας και SMS με όλα τα άλλα δίκτυα. Κοσμοτέ. Ο κόσμος μας, εσύ. Ουφέτο είναι, δεν είναι λουκάνικο, θα πας και για το γάμο σου.